μοναδική στη συνέχεια της. Η Αγία Γραφή είναι το μοναδικό βιβλίο που πρώτον γράφτηκε σε περίοδο 1500 ετών. Δεύτερον, γράφτηκε από περισσότερους από 40 συγγραφείς που προέρχονταν από κάθε κοινωνικό στρώμα, μεταξύ των οποίων ήταν βασιλιάδες, στρατιωτικοί ηγέτες, χωρικοί, φιλόσοφοι, ψαράδες, φοροεισπράκτορες, ποιητές, μουσικοί, πολιτικοί, λόγοι και βοσκοί. Για παράδειγμα, ο Μωυσής, πολιτικός ηγέτης και κριτής του λαού Ισραήλ, σπουδαγμένος στα πανεπιστήμια της Αιγύπτου. Ο Δαβίδ, βασιλιάς, ποιητής, μουσικός, βοσκός και πολεμιστής. Ο Αμώς, βοσκός. Ο Ιησούς του Ναβί ήταν στρατηγός. Ο Νεεμίας ήταν εινοχώος ενός ειδωλολάτρη βασιλιά. Ο Δανιήλ, πρωθυπουργός. Ο Σολομών, βασιλιάς και φιλόσοφος. Ο Λουκάς, γιατρός και ιστορικός. Ο Πέτρος, ψαράς. Ο Ματθαίος, φοροεισπράκτορας. Ο Παύλος, ραβίνος. Και ο Μάρκος, γραμματέας του Πέτρου. Τρίτον, γράφτηκε σε διάφορα μέρη. Από τον Μωυσή στην έρημο, από τον Ιερεμία στο κελί μιας φυλακής, από τον Δανιήλ στην πλαγιά ενός λόφου και σε ένα παλάτι, από τον Παύλο στην φυλακή, από τον Λουκά όταν ταξίδευε, από τον Ιωάννη όταν ήταν εξόριστος στην Πάτμο. Τέταρτον, γράφτηκε σε διάφορες χρονικές περιόδους. Ο Δαβίδ έγραψε σε περιόδους πολέμου και απάρνησης της ζωής του. Ο Σολομών σε καιρούς ειρήνης και ευημερίας. Πέμπτον, γράφτηκε σε διάφορες συναισθηματικές καταστάσεις. Μερικοί συγγραφείς έγραψαν νιώθοντας μεγάλη χαρά, άλλοι έγραψαν βυθισμένοι στη θλίψη και στην απόγνωση, ορισμένοι έγραψαν σε περιόδους εθνικής ασφάλειας και θρησκευτικής ανάτασης, άλλοι έγραψαν σε εποχές σύγχυσης και αμφιταλαντεύσεων. Έκτον, γράφτηκε σε 3 υπήρους, στην Ασία, στην Αφρική και στην Ευρώπη. Έβδομον, γράφτηκε σε 3 γλώσσες. Στα εβραϊκά, που ήταν η γλώσσα των Ισραηλιτών και ουσιαστικά όλης της Παλαιάς Διαθήκης, στο Β' Βασιλέων 18-26-28 και στο Νεεμίας 13-24 ονομάζεται γλώσσα του Ιούδα και στο Ισαΐας 19-18 γλώσσα της Χαναάν. Στα αραμαϊκά, την κοινή γλώσσα της Εγγύης Ανατολής, μέχρι την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου από τον 6ο αιώνα π.Χ. μέχρι τον 4ο αιώνα π.Χ. Τα κεφάλαια 2 ως 7 του βιβλίου του Δανιήλ και το μεγαλύτερο μέρος των κεφαλαίων 4 ως 7 του βιβλίου του Έσδρα είναι στα αραμαϊκά, όπως και μερικές φράσεις στην Καινή Διαθήκη, η πιο γνωστή από τις οποίες είναι η κραυγή του Ιησού από τον Σταυρό «Ηλί, Ηλί, λαμά σαβαχθανί», που σημαίνει Θεέ μου, γιατί με εγκατέλειπες». Ματθαίος 27-46. Στα ελληνικά, τη γλώσσα ολόκληρης σχεδόν της Καινής Διαθήκης. Ήταν επίσης η διεθνή γλώσσα που μιλιόταν την εποχή του Χριστού, όπως είναι τα αγγλικά στην εποχή μας. 8. Γράφτηκε σε μια μεγάλη γκάμα λογοτεχνικού ύφους, όπως ποίηση, ιστορική αφήγηση, τραγούδι, ειδήλιο, διδακτική πραγματεία, προσωπική αλληλογραφία, απομνημονεύματα, σάτυρα, βιογραφία, αυτοβιογραφία, νόμοι, προφητεία, παραβολές και αλληγορία. 9. Η Αγία Γραφή θίγει εκατοντάδες αμφιλεγόμενα θέματα που προκαλούν αντικρουόμενες απόψεις όταν αναφέρονται ή συζητιούνται. Οι συγγραφείς της Αγίας Γραφής πραγματεύτηκαν εκατοντάδες καυτά ζητήματα, π.χ. ο γάμος, το διαζύγιο και ο δεύτερος γάμος, η ομοφιλοφιλία, η μοιχεία, η υπακοή στην εξουσία, η αλήθεια και το ψέμα, η ανάπτυξη του χαρακτήρα, η ανατροφή των παιδιών, η φύση και η αποκάλυψη του Θεού. Κι όμως, από τη γέννηση ως την αποκάλυψη, αυτοί οι συγγραφείς έθιξαν αυτά τα θέματα με εκπληκτικό βαθμό αρμονίας. 10. Παρά την ποικιλομορφία της,
η Αγία Γραφή παρουσιάζει την εξέλιξη μιας και μόνης ιστορίας, τη λύτρωση του ανθρώπου από τον Θεό. Ο Νόρμαν Γκάισλαν και ο Βίλιαμ Νίξ το θέτουν ως εξής: ο χαμένος παράδεισος της Γένεσης γίνεται ο ξανακερδισμένος παράδεισος της Αποκάλυψης. Ενώ η πύλη προς το δέντρο της ζωής είναι κλειστή στη Γένεση, ανοίγεται για πάντα στην Αποκάλυψη. Ο κοινός παρονομαστής είναι η σωτηρία από την αμαρτία και την κρίση σε μια ζωή πλήρους μεταμόρφωσης και ατέλειωτης μακαριότητας στην παρουσία του ενός ελεήμονος και Άγιου Θεού. Ενδέκατον, τελευταίο και σημαντικότερο, μεταξύ όλων των προσώπων που περιγράφονται στην Αγία Γραφή, ο σημαντικότερος χαρακτήρας από την αρχή μέχρι το τέλος είναι ο ένας, ο αληθινός, ο ζωντανός Θεός που έγινε γνωστός δια του Ιησού Χριστού. Ας εξετάσουμε πρώτα την Παλαιά Διαθήκη. Ο νόμος παρέχει το θεμέλιο για τον Χριστό. Τα ιστορικά βιβλία δείχνουν την προετοιμασία για τον Χριστό. Τα ποιητικά έργα αποβλέπουν τον Χριστό και οι προφητείες επιδεικνύουν μια προσδοκία για τον Χριστό. Στην Καινή Διαθήκη, τα Ευαγγέλια καταγράφουν την ιστορική φανέρωση του Χριστού, οι πράξεις διηγούνται τη διάδοση του Ευαγγελίου του Χριστού, οι επιστολές δίνουν την ερμηνεία του έργου του Χριστού και στην Αποκάλυψη βρίσκεται η ολοκλήρωση των πάντων στο Χριστό. Γκάισλερ. Από την αρχή ως το τέλος η Αγία Γραφή είναι χριστοκεντρική. Επομένως, μολονότι η Αγία Γραφή περιέχει πολλά βιβλία διαφόρων συγγραφέων, από την εσωτερική συνοχή της φαίνεται ότι είναι παράλληλα ένα βιβλίο. Όπως παρατηρεί ο Μπρους, κάθε είδος του ανθρώπινου σώματος μπορεί να αναλυθεί σωστά μόνο σε συνάρτηση με όλο το σώμα, και κάθε μέρος της Αγίας Γραφής μπορεί να ερμηνευθεί σωστά μόνο σε συνάρτηση με ολόκληρη την Αγία Γραφή. Μπρους BP 89. Κάθε βιβλίο είναι σαν ένα κεφάλαιο του ευρύτερου βιβλίου που ονομάζουμε Αγία Γραφή. Ο Μπρους καταλήγει: εκ πρώτης όψεως, η Αγία Γραφή φαίνεται να είναι μια λογοτεχνική συλλογή, κυρίως ιουδαϊκή. Αν ερευνήσουμε τις συνθήκες υπό τις οποίες γράφτηκαν τα διάφορα κείμενα της Γραφής, διαπιστώνουμε ότι γράφτηκαν σε διάστημα σχεδόν 1400 ετών. Οι συγγραφείς έγραψαν σε διάφορες χώρες, από την Ιταλία στα δυτικά ως τη Μεσοποταμία και πιθανόν την Περσία στα ανατολικά. Οι ίδιοι οι συγγραφείς ήσαν εντελώς ετερογενείς και δεν τους χώριζαν μόνο εκατοντάδες χρόνια και εκατοντάδες χιλιόμετρα, αλλά και προέρχονταν από τα πιο ετερόκλητα κοινωνικά στρώματα. Στις τάξεις τους έχουμε βασιλιάδες, κτηνοτρόφους, στρατιώτες, νομοθέτες, ψαράδες, πολιτικούς, αυλικούς, ιερείς και προφήτες, ένα σκηνοποιό ραβίνο και έναν εθνικό γιατρό από τον εθνικό κόσμο, χώρια άλλοι για τους οποίους δεν γνωρίζουμε πολλά παρά μόνο τα κείμενα που μας άφησαν. Τα γραπτά τα ίδια ανήκουν σε μια μεγάλη ποικιλία λογοτεχνικών ειδών. Περιλαμβάνουν ιστορία, νομοθεσία, πολιτική, ποινική, ηθική, τελετουργική ή υγειονομική, θρησκευτική ποίηση, διδακτικά δοκίμια, λυρική ποίηση, παραβολές και αλληγορία, βιογραφία, προσωπική αλληλογραφία, προσωπικά απομνημονεύματα και ημερολόγια, καθώς και τα ιδιαίτερα βιβλικά είδη της προφητείας και της Αποκάλυψης. Για αυτούς τους λόγους η Αγία Γραφή δεν είναι απλώς μια ανθολογία. Υπάρχει μια ενότητα που συνδέει όλο το σύνολο μαζί. Οι ανθολογίες συντάσσονται από ανθολόγους, αλλά κανένας ανθολόγος δεν συνέθεσε την Αγία Γραφή.